Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στις ειδήσεις του Αριστοτελείου Κολεγίου, όπου συζητάμε για τα νέα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Αρχικά, να ξεκινήσουμε με ένα θέμα που απασχολεί πολύ τον κόσμο, που είναι οι σχέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ. Οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οι ΗΠΑ και συνεπώς το ΝΑΤΟ πρέπει, αν θέλετε, να ακολουθήσουν μια κοινή πολιτική και να αλληλοστηρίζονται και να συνεργάζονται. Η θέση αυτή επανήλθε στο προσκήνιο με την πρόσφατη απομάκρυνση των Αμερικανικών στρατευμάτων από το Αφγανιστάν και τη συνεπή κατάληψη της χώρας από τους Ταλιμπάν. Ταυτόχρονα, από τον Δεκέμβριο του 2020, εξαιτίας της πανδημίας, το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση ακολούθησαν μια κοινή ατζέντα για να αντιμετωπίσουν προβλήματα όπως ήταν η οικονομική κρίση και ο πληθωρισμός, το περιβαλλοντικό πρόβλημα, καθώς και προφανώς η ίδια η πανδημία. Υπάρχουν όμως και προβλήματα σε αυτή τη σχέση. Αρχικά, πολλές ευρωπαϊκές χώρες κατηγόρησαν τις ΗΠΑ και συνεπώς το ΝΑΤΟ πως εγκατέλειψαν τους ανθρώπους του Αφγανιστάν και τους άφησαν στην τύχη τους στους Ταλιμπάν. Επιπρόσθετα, επήγε ακόμα και δεν έχει δημιουργηθεί μια κοινή ατζέντα για να ακολουθεί μια κοινή πολιτική όσον αφορά τόσο την οικονομία όσο και τις διπλωματικές κρίσεις. Παρά το γεγονός αυτό, φαίνεται πως και οι δύο οργανισμοί έχουν μια όρεξη, αν θέλετε, για αυτή την αλλαγή, καθώς έχει ακολουθεί μια κοινή πολιτική όσον αφορά το ζήτημα της Κίνας και την διατήρηση της ειρήνης. Κλείνοντας, φαίνεται πως είναι πολύ βασικό για να αντιμετωπιστούν όλα τα σύγχρονα προβλήματα του κόσμου μας, όπως είναι η οικονομική κρίση, το διπλωματικό, το περιβαλλοντικό πρόβλημα και το φαινόμενο του θερμοκηπίου, καθώς και όλες οι κρίσεις μεταξύ της Γάζας και του Ισραήλ, καθώς και ο πόλεμος στην Ουκρανία. Θα πρέπει οι δύο οργανισμοί, η Ευρωπαϊκή Ένωση δηλαδή και το ΝΑΤΟ, να ακολουθήσουν μια κοινή ατζέντα και να συνεργάζονται. Συνεχίζοντας λοιπόν το δελτίο μας, αξίζει να αναφερθούμε στο ότι η Επιτροπή για τη Βιομηχανία, την Έρευνα και την Ενέργεια, IPRE, υπερψήφισε την ενίσχυση των επενδύσεων στις ψηφιακές υποδομές και την επιτάχυνση της οικονομικής ανάπτυξης με το νόμο για τις υποδομές Gigabit. Στον 21ο αιώνα, η πρόσβαση σε δίκτυο υψηλής ταχύτητας δεν θεωρείται απλά αναγκαιότητα, αλλά και δικαίωμα, το δικαίωμα στη συνδεσιμότητα. Με τη θέσπιση του νέου νόμου για τις υποδομές Gigabit, η Ευρωπαϊκή Ένωση στοχεύει στη μείωση του κόστους και την ανάπτυξη δικτύων που επιτρέπουν το κατέβασμα δεδομένων με ταχύτητα 1 Gigabit το δευτερόλεπτο. Ας δούμε λοιπόν τα μέτρα αναλυτικά. Ο νέος νόμος προβλέπει απλούστευση, μείωση του κόστους και επίσπευση των διοικητικών διαδικασιών και για τη χορήγηση αδειών από 4 σε 2 μήνες, καθώς και μείωση των γραφειοκρατικών εμποδίων για τους φορείς εκμετάλλευσης και τις εθνικές διοικήσεις, ώστε να καθίσταται πιο εύκολη και πιο ομαλή και ταχύτερη η διαδικασία εγκατάστασης. Διασφαλίζει επίσης τη διευκόλυνση της πρόσβασης σε ειδικές υποδομές όπως κτίρια, στέγες, προσώψεις και αντικείμενα εξοπλισμού αστικών οδών και επιμερισμό των υφιστάμενων υλικών υποδομών όπως οχμών, στήλων, πιστών, εγκαταστάσεων κεραιών και πύργων, ώστε να ελεγχιστοποιηθούν τα δαπανηρά έργα πολιτικού μηχανικού και να επιταχυνθεί η ανάπτυξη των δικτύων υψηλής ταχύτητας. Προωθεί ακόμη το συντονισμό των τεχνικών έργων που εκτελούνται από φορείς εκμετάλλευσης δικτύων ή δημόσιες αρχές, ενώ χορηγεί κίνητρα και επιταχύνει την επέκταση της κάλυψης σε αγροτικές, απομακρυσμένες και ελάχιστα κατοικημένες περιοχές. Για να επιτευχθεί αυτό, οι υποχρεώσεις πρόσβασης θα επεκταθούν σε εμπορικά κτίρια που βρίσκονται σε περιοχές με κακή κάλυψη και σε περιοχές όπου δεν υπάρχουν δημόσια κτίρια διαθέσιμα για την υποδοχή των υποδομών. Παράλληλα, οι ευρωβουλευτές εισήγαγαν διατάξεις για την κατάργηση των τελών για τους τελικούς χρήστες της κλήσης και σταθμού SMS εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να αποτραπούν οι υπερβολικές χρεώσεις προς όφελος των πολιτών και της ενιαίας αγοράς. Στόχος αυτής της πράξης είναι να διασφαλίσει ότι έως το 2030 όλα τα νοικοκυριά της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα έχουν πρόσβαση σε σταθερά δίκτυα Gigabit, καθώς και ότι όλες οι κατοικημένες περιοχές, συμπεριλαμβανομένων και των αγροτικών περιοχών, να έχουν κάλυψη 5G ώστε να μην μείνει κανείς πίσω, δήλωσε ο επικεφαλής ευρωβουλευτής Αλίμη Τούτα. Ο νόμος αυτός δηλαδή όχι μόνο θα διευκολύνει την πρόσβαση στις σύγχρονες τεχνολογίες, αλλά παράλληλα θα ικανοποιεί πρωτίστως τα συμφέροντα των πολιτών, προσφέροντάς τους οικονομικές επιλογές. Λειτουργεί τέλος ως έντονη εφαρμογή των υποσχέσεων της ΕΕ για ισόρροπη ανάπτυξη όλων των περιοχών της Ευρώπης. Συνεχίζουμε το δελτίο ειδήσεων με τα δικαιώματα των Ευρωπαίων στο φάσμα του αυτισμού. Σε ένα σχέδιο ψηφίσματος, οι ευρωβουλευτές επισημάνουν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα άτομα με αναταραχές του φάσματος του αυτισμού και ζητούν την δράση της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την επίλυση αυτών των ζητημάτων. Το κείμενο το οποίο εγκρίθηκε από την Επιτροπή Αναφορών βασίζεται στις ανησυχίες των πολιτών που εκφράστηκαν σε προσφυγή αναφορά. Υποστηρίζει ότι τα άτομα με διαταραχές αυτισμού πρέπει να έχουν ισχυρότερη προστασία για τα δικαιώματά τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση και
εγκρίθηκε με 22 ψήφους υπέρ, 10 κατά και 3 αποχές. Οι ευρωβουλευτές σημειώνουν ότι τα άτομα με αυτισμό δεν έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά και επομένως χρειάζεται υποστήριξη να ανταποκρίνεται στις προσωπικές τους ανάγκες, ακόμη και όταν εξυπηρετούν σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ταυτόχρονα, πολλοί αντιμετωπίζουν δυσκολίες στην αναγνώριση του καθεστώτος αναπηρίας τους, ακόμη και όταν έχουν διάγνωση. Ένα άλλο ζήτημα είναι ο χρόνος που χρειάζεται για τη διάγνωση αυτισμού σε πολλά κράτη-μέλη. Οι ευρωβουλευτές ζητούν από τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να διευκολύνουν και να επιταχύνουν την πρόσβαση στη διάγνωση και θέλουν να δουν την αναγνώριση της αναπηρίας να συνδέεται με μια διάγνωση. Δεδομένου ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν διαθέτει του παρόντος ένα τυποποιημένο και αμοιβαία αναγνωρισμένο καθεστώς για διαταραχές αυτισμού, τα άτομα με αυτές τις διαταραχές αγωνίζονται να αποδείξουν την κατάστασή τους, ειδικότερα όταν μετακινούνται εκτός συνόρων, εμποδίζοντάς τους από το να έχουν πρόσβαση στην απαραίτητη υποστήριξη. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι επίσημες διαγνώσεις πρέπει να αναγνωρίζονται παράλληλα με τα εξωτερικά αναπηρίας, όπως λένε οι ευρωβουλευτές. Συνεπώς, θα ήθελαν να βρουν ένα εναρμονισμένο ευρωπαϊκό νομικό καθεστώς για τις αναπηρίες και να επιτρέπει την αμοιβαία αναγνώριση όλη την Ευρώπη, λαμβάνοντας υπόψη την ιδιαιτερότητα των διαταραχών του φάσματος του αυτισμού. Σημειώνοντας ότι τα άτομα με αναπηρίες εξακολουθούν να αντιμετωπίζουν εμπόδια στην ελεύθερη μετακίνησή τους και άλλα εμπόδια για την πλήρη απόλαυση των δικαιωμάτων τους, οι ευρωβουλευτές τονίζουν ότι αυτά τα άτομα έχουν δικαίωμα σε αναφόρητη αξιοπρέπεια, ίση μεταχείριση, ανεξάρτητη διαβίωση, αυτονομία και πλήρη συμμετοχή στην κοινωνία, συμπεριλαμβανομένη τη πρόσβαση στην εκπαίδευση και στην εργασία. Και γι' αυτό ζητούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση να διαθέσει κεφάλαια για πολιτικές κατά των διακρίσεων κατά του ατόμου με αυτισμό, ιδιαίτερα των γυναικών και των κοριτσιών. Και για νυχτερημένα συστήματα κυδαιμονίας που επιτρέπουν σε αυτιστικά άτομα να αναδρούμε νομική ιδιότητα. Η Ευρωπαϊκή Κάρτα Αναπηρίας είναι ένα ευπρόσδεκτο βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση και το πεδίο εφαρμογής της πρέπει να επεκταθεί, υποστηρίζουν οι ευρωβουλευτές. Τελειώνουμε το δελτίο μας με μια ακόμα σημαντική είδηση που αφορά το μισθολογικό χάσμα μεταξύ των δύο φύλων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα τελευταία χρόνια, οι βελτιώσεις στο χάσμα αμοιβών μεταξύ των δύο φύλων είναι ανησυχητικά μικρές, παρόλο την προσπάθεια που καταβάλλεται το 1957, όπου θεσμοθετήθηκε η αρχή της ίσης αμοιβής για ίση εργασία. Τι είναι το χάσμα αμοιβών? Το μισθολογικό χάσμα μεταξύ των φύλων είναι η σημαντική διαφορά που παρατηρείται ανάμεσα στους μισθούς των δύο φύλων τη στιγμή που θα ληφθούν. Δηλαδή, πριν αφαιρεθούν οι φόροι εισοδήματος και οι διαφορές κοινωνικής ασφάλισης. Το μισθολογικό χάσμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το χάσμα στις αμοιβές διαφέρει σε κάθε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα, η διαφορά είναι σημαντική. Το υψηλότερο είναι της Εστονίας με ποσοστό 22,5% και το χαμηλότερο της Ιταλίας και του Βελγίου με ποσοστό 5%. Φυσικά, το χαμηλό ποσοστό δεν συνεπάγεται απαραίτητα με τη μεγαλύτερη ισότητα των φύλων. Τα μειωμένα μισθολογικά χάσματα μπορεί να οφείλονται επίσης και στην έλλειψη συμμετοχής των γυναικών από την αγορά εργασίας. Η μείωση του μισθολογικού χάσματος μεταφράζεται ως μεγαλύτερη ισότητα μεταξύ των φύλων. Ποιες είναι άρα οι δράσεις του Κοινοβουλίου κατά του χάσματος? Έχει φυσικά συμφωνηθεί να ανακαλύπτει τη μισθή των εργαζομένων, ώστε να είναι ελεγχόμενη η διαφορά στη μισθοδοσία. Από τον Μάριο του 2023 παρατηρούμε ότι, εάν η διαφορά των αμοιβών μεταξύ των δύο φύλων υπερβαίνει το 5%, οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα επιβάλλουν πρόστιμο στους εργοδότες που παραβιάζουν τους κανόνες. Τέλος, το Κοινοβούλιο βοηθάει τις γυναίκες να φτάσουν σε κορυφαίες θέσεις και να ενισχυθεί η ισότητα των φύλων. Στόχος είναι, μέχρι τον Ιούνιο του 2026, τουλάχιστον το 40% των θέσεων μη εκτελεστικών διευθυντών ή το 33% όλων των θέσεων διευθυντών να καταλαμβάνονται από γυναίκες.